Αυτό έκανε κουράκι. Πήγε στο μάτι, μετά το ίδιο. Είχαμε κουτιέλα τα, αυτό το κουτιέλα δεν ξέρω. Δεν είχαμε. Rado rápido de dois. Από πριν 2 εβδομάδες. Πέτρος εχθές. Λέει Παναγιώτη Πύρο, μπράβο το βιβλίο. Όπα! Γιώργο, πέρα μου κάθε. Όχι τώρα που τρώει. Φάε, φάε. Γεμάτο στόμα. Βέβαια. και αυτές μένουν στόμα γεμάτο και εμφύλιο. Στο βίντεο αξίζει, τα βλέπεις η μάνα μου. Φωτογραφία το βλέπεις. Γεια σου. Θα τη δούμε βέβαια. Αυτή λες, για ποια κασέτα λες? Βγάλει το καπέλο μου, σε χάλασε το. Εγώ πέτω βίντεο, σε χάλασε το καπέλο. Βγάλε. Κωστά, το δίνω και να πατήσω έτσι. Τι άλλη τραβάς. Αυτό εδώ Κώστα μου από τον παππού. Από το δικό μας έγινε τον παπά. Δεις το εδώ. Έχεις τώρα, αλλά τι σκάρα παίρνει. Θα πάρει σύρμα με γυναικιές. Δεν μπορείς να κάνεις πολλά γύρω. Το έχω παρακολουθήσει τα βράδια που έτσι, αυτό δεν την έρεζε με το γιατρό, δεν τίποτα. Την βγάλαμε εδώ. Μα τι να βγάλεις, τώρα μα του βγάλεις, δεν έχει αγόρι τα ξύλα. Θα βγάλουμε όσα Δεν έχει μεγάλα, δεν είναι κάτι. Χειρότερα κάνουμε. Εγώ σε 10 λεπτά.